Καλησπέρα παιδιά. Το σημερινό μάθημα είναι το τελευταίο της σειράς για την εκμάθηση του blog. Σας ευχαριστώ όλους που παρακολουθήσατε αυτή τη σειρά μαθημάτων και η θεματολογία του σημερινού μαθήματος θα είναι η παρουσίαση του Google Ads και πώς μπορούμε να κερδίσουμε χρήματα μέσω αυτού. Ας ανοίξουμε λοιπόν το browser της επιλογής μας και ας πληκτρολογήσουμε για τελευταία φορά τη διεύθυνση www.blogger.com. Βάζουμε το username μας και το κωδικό πρόσβασής μας και μας ανοίγει την αρχική σελίδα του account μας. Πατάμε στο ιστολόγιο που έχουμε δημιουργήσει και στην αριστερή στήλη βρίσκουμε τον υπερσύνδεσμο που λέει κέρδη και κλικάρουμε σε αυτόν. Βλέπουμε ότι μας βγάζει μια νέα σελίδα στην οποία μας δείχνει το Blogger σε συνδυασμό με το Google AdSense και πώς μπορούμε να κερδίσουμε χρήματα μέσω αυτού. Είναι δωρεάν, εύκολο και μπορείτε να κερδίσετε χρήματα μέσω Blogger προβάλλοντας το ιστολόγιό σας. Ακόμα από κάτω μας δείχνει πώς λειτουργεί, έχει ένα εκπαιδευτικό βίντεο το οποίο μπορείτε να παρακολουθήσετε και μας δίνει κάποιες γενικές πληροφορίες. Αν πατήσουμε εγγραφή στο AdSense, μας βγάζει τα πράγματα που πρέπει να έχουμε έτσι ώστε να δημιουργήσουμε ένα account. Μπορούμε να δούμε ότι χρειαζόμαστε ένα λογαριασμό Google, πρέπει να είμαστε τουλάχιστον 18 για να πάρουμε μέρος στο AdSense, ένα περιεχόμενο για τη δημιουργία εσόδων, όπως ιστολόγιο ή ιστότοπος, που βέβαια να ανταπεξέλθετε στις πολιτικές του προγράμματος, δηλαδή μία από αυτές είναι να έχει πολλούς viewers και μία ταχυδρομική διεύθυνση, χωρίς την οποία, όπως βλέπετε, δεν θα μπορέσουμε να εγγραφούμε στο AdSense. Το βήμα πρώτο είναι να επιλέξουμε το λογαριασμό Google που θέλουμε. Μας δίνει τη δυνατότητα, άμα θέλουμε, να χρησιμοποιήσουμε έναν ήδη υπάρχοντα. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε το λογαριασμό που έχουμε φτιάξει το ιστολόγιό μας. Οπότε πατάμε την επιλογή «Ναι, συνέχεια με σύνδεση σε λογαριασμό Google». Βλέπουμε ότι μου έχει βγάλει το username μου και απλά θα πληκτρολογήσω το password μου. Προχώρησε αυτόματα στο βήμα 2. Μιλήστε μας σχετικά με το περιεχόμενό σας. Μας δίνει τη δυνατότητα συσχέτιση του AdSense με το Blogger που έχουμε δημιουργήσει το ιστολόγιό μας. Μας λέει να ελέγξουμε αν είναι σωστές ή παρακάτω πληροφορίες του ιστότοπου μας. Βλέπουμε ότι μας βγάζει τη διεύθυνση που έχω εγώ επιλέξει για το ιστολόγιό μου, σε τι γλώσσα είναι το περιεχόμενό μας και κατόπιν θα πρέπει να αποδεχτούμε τους όρους και τις πολιτικές προγράμματος της Google AdSense. Πατάμε συνέχεια. Βήμα τρίτο είναι η υποβολή της αίτησής σας στο Google AdSense. Χώρα ή επικράτεια, επιλέγουμε Ελλάδα. Τύπος λογαριασμού ατομικός, αφού δεν είστε επιχείρηση και δίνει την πληροφορία ακόμα ότι ενδέχεται να επηρεάσει τη φορολογική σας δήλωση η πληρωμή μέσω Google AdSense και κατόπιν πρέπει να χρησιμοποιήσετε τα αληθινά σας στοιχεία έτσι ώστε να μπορείτε να παραλάβετε την αμοιβή σας. Εγώ, επειδή δεν είναι το πραγματικό account μου αυτό, θα χρησιμοποιήσω ψεύτικα στοιχεία. Ακόμα, να σιγουρευτείτε ότι το όνομα που θα συμπληρώσετε ταιριάζει πλήρως με το όνομα του τραπεζικού σας λογαριασμού, έτσι ώστε να μπορείτε να παραλάβετε τα χρήματά σας. Πληκτρολογώ τα στοιχεία μου. Και πατάω υποβολή αίτησης.
Και η εγγραφή μας στο Google AdSense μόλις ολοκληρώθηκε. Πατάμε συνέχεια. Και μας βγάζει ότι ο λογαριασμός μας είναι σε αναμονή έγκρισης. Οι ειδικοί της Google θα δουν την επισκεψιμότητα του ιστολόγιου μας και κατόπιν θα αποφασίσουν άμα τους συμφέρει να επενδύσουν σε διαφημίσεις στο ιστολόγιό μας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το μάθημα. Ακολουθεί πρακτική άσκηση.